Κάθε καλοκαίρι με ρωτούσατε το ίδιο πράγμα. Εσείς που ταξιδεύετε συνέχεια, τι διακοπές να κάνετε, αφού συνέχεια ταξιδεύετε? Λοιπόν, let me clarify this. Δεν είναι ακριβώς έτσι τα πράγματα, πρέπει ήρθε η ώρα να το μάθετε. Οι αεροσυνοδοί μπορεί να ταξιδεύουν συνέχεια, αυτό δεν σημαίνει ότι κάνουν και διακοπές. Οι διακοπές είναι την περίοδο που έχουν την άδειά τους. Όπως όλοι εσείς έχετε άδεια, έτσι είχαν και οι αεροσυνοδοί. Είχαμε παρελθοντικός χρόνος, πρέπει να το ξεπεράσω αυτό. Κάθε φορά λοιπόν που είχαμε τις διακοπές μας, κλείναμε ανάλογα τις διακοπές μας. Όχι. Κάθε φορά που είχαμε την άδειά μας, κλείναμε ανάλογα τις διακοπές μας. Εγώ δηλαδή, στο δεκαήμερο των διακοπών μου, θα πήγαινα αυτή τη φορά στα Κανάρια νησιά, θα πήγαινα ή στο σπίτι να δω τη μαμά να κάνω και κάνα μπάνιο, θα πήγαινα στην Αίγυπτο που έχω φίλους και περνάω πολύ ωραία. Κουλουπού, κουλουπού. Γι' αυτό δεν θέλει τη Χαλκιδική. Ναι, άμα είχα πάει και εγώ. Και εγώ με την Κανάρια. I had enough με τη Χαλκιδική. Φτάνει πια με το free Ενώ camping. με τα Κανάρια. Κανάρια είναι καταπληκτικό. Δύσκολο κάθε Δεις, καλοκαίρι. έχουμε δύο αεροσυνοδούς εδώ πέρα. Μία μπροστά στις κάμερες και μία πίσω. Πώς για τη ζωή μιας αεροσυνοδού σχετικά με τις διακοπές? Θεωρούν ότι επειδή είμαστε συνέχεια σε ένα αεροπλάνο, επειδή αυτοί μπαίνουν σε αεροπλάνο όταν πάνε διακοπές, ότι κάνουμε και εμείς διακοπές. Όχι, δουλεύουμε. Με νεύρα. Για τις αργίες, στις αργίες τις δικές σας, εμείς δουλεύουμε πιο πολύ. Τι θέλεις να σου πω? Τι είναι πραγματικά ένα layover δηλαδή? Ένα layover είναι μια αφορμή για εξόρμηση, αλλά τις περισσότερες φορές τώρα τα έχουν σφίξει τα πράγματα, έχουν σφίξει οι ποποί και μας έχουν σαν ένα layover 24 ώρες. Τι να πρωτοκάνεις, Αλέκα μου? Να κοιμηθείς, να έχεις το proper rest, να πλύνεις τη στολή. Τις περισσότερες φορές σου παρέχουν στο ξενοδοχείο την υπηρεσία, άλλες φορές δεν στην παρέχουν. Άμα θέλεις μπορείς να επιβεβαιώσεις κι εσύ, συνάδελφε. Ναι. Να παραγγείλεις φαγητό, να φροντίσεις τι θα φας, τι θα πιείς, να βγεις βόλτα, να δεις τα αξιοθέατα που... Ωχ, μισό λεπτάκι, με καλούν από το control. Δεν είναι εύκολο, δηλαδή τα layovers, ναι, το ακούω full, ότι ναι, οι αεροσυνοδοί είναι συνέχεια σε layovers και ανακαλύπτουν τον κόσμο, ναι, άμα σου δίνουν 3 μέρες. Άμα σου δίνουν 24 ώρες που είχαν γίνει πλέον, ή θυμάμαι το minimum rest εκτός βάσης ήταν 10 ώρες. 10 ώρες. Τι θα το κάνεις, Αλέκα μου, 10 ώρες? Να κάνω μια ερώτηση. Αυτό που πες πριν για τη στολή, δεν σου δίνουν δεύτερη? Μπορείς να πάρεις μαζί σου μια δεύτερη στολή, αλλά μπορείς να έχεις και unexpected layover κάπου που δεν έχεις δεύτερη στολή. Κάποιες αεροπορικές το έχουν ως προαπαιτούμενο να έχεις μαζί σου κάποια items, κάποιες όχι. Okay. Οπότε μπορεί να βρεθείς στην ανάγκη του να πρέπει να πλύνεις και τη στολή σου για να είναι fresh, Fresh. full of glam. Okay. Και θυμάμαι ότι κάποια ξενοδοχεία σου έδιναν την επιλογή. Α, δεν είμαι εδώ. Κάποια ξενοδοχεία σου την πλένανε provided. Ήτανε provided service, αλλά κάποια όχι. Έτσι. Το θεωρώ απαράδεκτο. Δεν είναι? Είναι απαράδεκτο. Είναι Επίσης, απαράδεκτο. Να προσθέσω εδώ σχετικά με τα layovers, ότι κάποτε τις χρυσές εποχές της αεροπορίας μου έχουν πει ότι τα layovers τους ήταν μια εβδομάδα. Τι γίνεται αυτό? Πω παιδιά. Για long haul λογικά, Για long έτσι. haul αλλά και πάλι. Και τώρα το long haul πόσο είναι, άντε 48 ώρο. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Πληρωμένα, ναι, ρε, εσύ. Εννοείται. Εννοείται. Συν του ότι τα layovers, να πούμε εδώ στο κορίτσι που δεν το ξέρουν, είναι η μέρα έξτρα. Παίρνει το per diem που λέμε εμείς στη δική μας τη γλώσσα, όπου είναι λεφτά έξτρα για κάθε διανυκτέρευση. Ανάλογα με το που κάνεις διανυκτέρευση, άμα είσαι εντός Ευρώπης, εκτός Ευρώπης, ανάλογα με το τι procedures έχει κάθε εταιρεία, παίρνεις και λεφτά. Εγώ θυμάμαι ότι εκτός Ευρώπης ήταν $75 έξτρα η μέρα, η νύχτα, και εντός Ευρώπης ήταν 50. Τι, λίγο σου φάνηκαν? Ναι. Αυτό μπορούμε να το αναφέρουμε και 50 τη μέρα. Ναι. Για βάλτε για μια εβδομάδα πόσο βγαίνουνε. 5-7-35, 350 ευρώ έξτρα. Για να Πέρασε. φας δεν είναι αυτό. Το 50. Για να φας, γενικά έχει είναι. να κάνει με την εταιρεία και έχει να κάνει, αυτό μπορούμε να πούμε στο πλαίσιο που λέγαμε πριν, πώς πληρώνεται μια αεροσυνοδός. Έχει να κάνει με Θα τα πούμε αυτά πώς πληρώνεται, αλλά το per diem είναι αυτά τα έξτρα λεφτά που παίρνεις
αναδιανυκτέρευση για να μπορέσεις υποτίθεται να βγάλεις τα φαγητά σου, τα από εδώ σου, τα από εκεί σου, αλλά $75 τη μέρα. Δεν είναι καθόλου klein, με δουλεύεις. Για βάλτε κάτω, 47 μέρες είχα κάτσει στην Ινδία, για κάνε τα μαθηματικά. Κάνε μαθηματικά. Συν ο μισθός και όλα τα τσιριμπίμ τσιριμπό. Τώρα αυτό που ήθελα να ρωτήσω, πατάω εκεί, πόσο χρόνο συνήθως έχεις για να δεις ένα... 3.525 δολάρια. Είχα βγάλει ένα 5.000 στο νερό. Θέλεις να πάμε? Προλαβαίνετε να γίνει. Εγώ σας το είπα. Τώρα. Εγώ και σε εσάς το είπα. Ναι, μόνο που τώρα τα κόβουν τα per diem σιγά σιγά. Όχι, αυτό δεν μπορούν να μην το δώσουν. Στην Ινδία δεν μπορούν να μην τα δώσουν. Στην Ινδία μπορεί. Γενικά έχουν πολλά. Γι' αυτό σου λέω. Πρέπει όμως κάτι να δώσουν σίγουρα. Τη μέρα. Οπότε το layover εξαρτάται. Θα σας πω, η απάντησή μου είναι εξαρτάται. Ήταν πολύ ωραία συνθήκη κάποτε, πλέον έχουν στενέψει τα πράγματα και έχουν σφίξει. Πόσο χρόνο έχεις για να δεις όμως ένα προορισμό μέσα στις άκρες, δηλαδή πάνω κάτω ένα range? Όσο σου λέω ότι το minimum είναι 10 ώρες. Δηλαδή Το 10 μπορεί να ώρες βγεις. είναι το λιγότερο. 10 ώρες είναι το λιγότερο. Να Ναι, έχεις καθυστερήσει ειδοποιούν. πρόσεξε. Minimum rest. Δηλαδή υποτίθεται Αυτό. ότι έχεις 10 ώρες για να ξεκουραστείς και δεν επιτρέπεται να έχεις λιγότερες, γιατί από τον νόμο, σύμφωνα με την ΕΑΖΑ, πρέπει να έχεις 10 ώρες minimum εκτός της βάσης σου για να μπορέσεις να ξεκουραστείς. Ναι. Το θέμα όμως ποιο είναι, ότι δεν είναι ποτέ 10 ώρες. Γιατί εσύ θα κάνεις land μέχρι να πας στο ξενοδοχείο. Θα έχουν έτοιμο το δωμάτιο. Μπορεί να περιμένεις 2-3 ώρες για να μπει μέσα στο δωμάτιο και να ξεκουραστείς. Μετά θα κάνεις ένα μπάνιο, να φροντίσεις να πληθεί η στολή σου, να φας κάτι, πρέπει να παραγγείλεις. Είναι ανοιχτό το εστιατόριο και αν φτάσεις στα ξημερώματα. Ακραίο. Παιδιά, πολλές φορές δεν είναι καν. Τι 10 ώρες, ούτε καν. Αν δεν απατώμε, ξεκινάει να μετράει το layover και το 24ωρο από τη στιγμή που γίνεται το touchdown. Ξεκινάει. Ή βγουν τα τσόξ. Ναι, αυτό είναι πολύ κακό όμως. Δεν Γιατί κάνεις σου λέω, μπορείς να περιμένεις πόση ώρα να έρθει το λεωφορείο. Να Να κάνεις την αποβίβαση, να περιμένεις το λεωφορείο να έρθει να σε πάρει σαν πλήρωμα. Ξέρετε πόσες φορές έχω περιμένει 45 λεπτά, μία μισή ώρα, γιατί είμαστε στα αεροδρόμια. Ανοργάνωτα στο εξωτερικό, έχω να σας πω. Στο Βέλγιο, για παράδειγμα. Φουλ ανοργάνωτα και στη Γερμανία και στο Λονδίνο. Και να μην έρχονται στην ώρα τους και εσύ να περιμένεις και εκείνο να είναι το rest time σου. Ναι. Πολύ ακραίο. Μετά, να πας και να μην έχει κλείσει η εταιρεία, να μην είναι οργανωμένη η εταιρεία, να μην έχει κλείσει, να έχει κλείσει και να μην είναι έτοιμο. Ή δεν ξέρω εγώ πόσα άλλα. Οπότε το 10ωρο να γίνεται αυτόματα 5 ώρες. Πού να κοιμηθείς, τι να κάνεις. Δεν είναι. Οπότε εκεί το layover είναι εφιάλτης. Okay. Δεν είναι καν layover. Δεν είναι καν layover. Είναι KO. Ή πρέπει να πάω πιο πίσω γιατί δεν με βολεύει. Ποιο μέρος έχεις επισκεφτεί πολλές φορές χωρίς να το ζήσεις ποτέ όμως? Πολλές φορές χωρίς να το ζήσω. Κάποιες μικρές πόλεις στην Τουρκία, full πολλές φορές. Και Γερμανία κάποιες πόλεις. Έχω ζήσει σε πολλές όχι. Και πόλεις της Αιγύπτου, Μαρσάλαμ. Έχω ζήσει ας πούμε Χουργκάντα, αλλά όχι σε κάποιες άλλες που πηγαίναμε συνέχεια. Είναι πολλές που μπορώ να σκεφτώ. Άμα κάτσω θα σκεφτώ κι άλλες. Δηλαδή σε αυτές τις πόλεις πρακτικά έχεις δει μόνο αεροδρόμιο και ξενοδοχείο. Δεν έχεις δει κάτι. Τύπου να πηγαίνω συνέχεια σαν destination, αλλά μην έχω κατέβει. Σωστά, να μην το Τα έχεις δει, περισσότερα. παιδί μου. Τα περισσότερα. Ρώτα όλους τους αεροσυνοδούς. Αλήθεια. Αυτό θα σου πω. Ναι, Εννοείς για turnaround. συγγνώμη. Ναι. Έχεις layover και να μην έχεις προλάβει να δεις προορισμό. Για turnaround ή για layover με ρωτάς. Turn around. Δηλαδή πας, φορτώνεις, φεύγεις. Εκεί καν δεν κατεβαίνεις από το αεροπλάνο. Όχι, εγώ μιλάω για layover. Ναι, καταλαβαίνεις. Να έχεις layover, αλλά Να να μην έχεις έχεις επισκεφτεί δυνατότητα. πολλές φορές κάτι, να έχεις layover, να έχεις ώρες, αλλά να μην έχεις προλάβει να τη δεις καθόλου. Να θυμάσαι μόνο το αεροδρόμιο και το ξενοδοχείο. Σίγουρα, ας πούμε, κάποιες μικρές πόλεις όπως το Osnabrück στην Γερμανία, αν το λέω σωστά, έχει και umlaut αυτό. Umlaut. Umlaut. Και
Ναι, layover, που αλλού ρε εσύ είχαμε και δεν προλαβαίναμε να δούμε. Θυμήσου και εσύ ρε μαράγια. Εγώ το μόνο που μπορώ να σκεφτώ πάνω σε αυτό είναι που μου έχεις πει ότι προς το τέλος έγινε σκοπίμως. Δηλαδή, απλά ήθελες να ξεκουραστείς και δεν, από μόνος σου δηλαδή. Καλά, εγώ δεν έβγαινα, ναι. Δεν έβγαινες. Δεν έβγαινα καν. Είχες πάει, είχες ξαναπάει, οπότε από ένα σημείο και μετά ήσουν όντως. Μου είχε τύχει, αλλά είχα προλάβει, ναι. Δηλαδή στα Κανάρια είχαμε κάποιους προορισμούς που έτσι όπως ήταν στημένο το layover, πήγαινες και γυρνούσες την επόμενη μέρα το πρωί. Δηλαδή δεν ήταν πολύ καλό. Τα καλά που κάναμε με την τελευταία Τα φορά δεν καλά. πας, την πρώτη πρωινή επιστρέφεις. Εξαιρετικό. Πάτε λίγο να... Ναι. Πιπέρι. Πιπέα. Ωραία. Οπότε, ναι. Οκ, κάποιοι μύθοι καταρρίφθηκαν. Πάμε Πολύ. να δούμε το καλοκαίρι τώρα γενικά στο aviation. Τι θεωρείται high season? Το καλοκαίρι από Μάιο μέχρι Οκτώβρη. Εκεί πέρα δηλαδή πρακτικά που οι άνθρωποι κάνουν διακοπές, εσάς είναι το high season σας. Μας πάει είναι τρένο. φάση. Τρένο. Τρένο, unstoppable, ειδικά άμα είσαι σε βάση Ηράκλειο, Ρόδος, Χανιά που είχαν κάποτε και στην εταιρεία που δούλευα, ή σε βάσεις τύπου Χουρκάντα, Αιγύπτου. Απίστευτα πολλή δουλειά. Είναι τότε η περίοδος που όλοι θυμούνται να πάνε διακοπές. Συν 1-2 μήνες το χειμώνα, Δεκέμβρη, Γενάρη, Χριστούγεννα. Και εκεί σε πάει τρένο. Δεκέμβρη, Γενάρη, το Φλεβάρι πέφτει κατακόρυφα, ας πούμε. Πέφτει πάρα πολύ δουλειά, είναι πάρα πολύ ήσυχα. Δεν έχεις ούτε 45 ώρες δεν είχα, θυμάμαι. Δυτικές. Οπότε ναι. Και πρακτικά εφόσον high season είναι η εποχή που οι άλλοι κάνουν διακοπές, πότε κάνετε εσείς διακοπές? Δεν έχει να λέει με το high season. Θυμάμαι, τώρα είναι και η κάθε εταιρεία πώς το οργανώνει. Εμείς είχαμε 40 εργάσιμες, 10 άδεια. 40-10. Στην αρχή ήταν 50-10. Μετά το κάνα 40-10. Τώρα δεν ξέρω αν άλλαξε Είναι κιόλας. στάνταρ δηλαδή πάντα το 40. Αυτό ήταν στάνταρ για μας, ναι. Άλλες εταιρείες το έχουν. Ανάλογα την αεροπορική. Ανάλογα την αεροπορική. Υπάρχουν εταιρείες που έχουν μήνα και κάθε μήνα δηλαδή έχουν rotation 10 ή 7 ημερών. Θα σου πω, τώρα το rotation είναι κάτι άλλο. Το rotation γενικά δεν συνηθίζεται. Είναι συγκεκριμένες εταιρείες που λειτουργούν κατά αυτόν τον τρόπο, ότι πας σε ένα μέρος 30-40 μέρες και μετά έχεις συνεχόμενες μέρες στο σπίτι σου. Αν είσαι σε μια εταιρεία τύπου, τώρα μην πούμε και ονόματα, που δεν λειτουργούν με rotation, είναι σαν να είσαι σε μια δουλειά γραφείου. Δηλαδή παίρνεις τα διές σου με βάση το... Charter flights και regular flights. Αν είσαι σε μια εταιρεία που έχει regular flights, όπως είναι ας πούμε η ελληνική εταιρεία, η καλή μας, ναι. Low-cost εταιρείες στην Ευρώπη, οι περισσότερες εταιρείες. Οι περισσότερες είναι έτσι, όπως ας πούμε η Ryanair, που ξέρεις το schedule για όλο το χρόνο. Γιατί έχεις, ποιο είναι το πρόγραμμα, θυμίσέ μου, 5-3. 5-4 για πιλότους. 5 δουλεύεις, 3 off. Και ξέρεις για όλο το χρόνο του μπορείς να κλείσεις από τώρα για τον επόμενο Μάρτιο, ξέρω εγώ, να κλείσεις ένα Απλά σε αυτές τρίμηνο. τις εταιρείες ουσιαστικά γυρνάς κάθε βράδυ στο σπίτι σου. Δεν είναι ότι σε στέλνουν κάπου και είσαι 40 μέρες. Είναι άλλο business model τελείως. Τελείως. Εγώ προτιμώ το άλλο άμα με ρωτάς, γιατί έχεις την ευκαιρία να δεις και διάφορα μέρη στον κόσμο να τα ζήσεις, να έχεις βάση εκεί πέρα και μετά την επόμενη σεζόν να σε πάνε κάπου αλλού. Πρακτικά Οπότε, Αύγουστο έχετε εσείς. έχουμε, βέβαια. Οκ. Έχουμε, γιατί θα σου τύχει ένα δεκαήμερο στην αρχή του Αυγούστου, στο τέλος του Αυγούστου, θα σου τύχει. Στις 40 μέρες θα έχεις το δεκαήμερό σου ανάλογα πώς είναι οι μέρες. Προλαβαίνεις να ξεκουραστείς όμως. Προλαβαίνεις, γιατί έχεις μία μέρα να ταξιδέψεις και μία να επιστρέψεις, έχεις ένα 8ήμερο στο νερό. Για μένα είναι αρκετός χρόνος. Και πάλι όμως δεν είναι στάνταρ σε όλες τις εταιρείες. Στην αυτή που είμαι εγώ είναι 37. Σε αυτή που ήμουνα εγώ ήταν 40-10 και το θεωρούσα πολύ legit, πολύ κομπλέ. Και πάλι σε μια εταιρεία που λειτουργεί με rotation διαφορετικά. Αν είσαι σε μια εταιρεία που γυρνάς κάθε βράδυ πίσω, μπορεί να μην σου δώσουν άδεια. Να κάνεις request, να μην σου δώσουν τον Αύγουστο. Ναι, γιατί υποτίθεται ότι είσαι στη βάση σου. Αν είσαι εκτός βάσης και είσαι στη διάθεση του εργοδότη, εκεί σου δίνουν περισσότερες. Και αν με ρωτάς, είναι καλύτερο. Οπότε εν ολίγης εξαρτάται από την εταιρεία. Εξαρτάται από την εταιρεία, ναι. Υπάρχουν πολλά. Οκ. Νονού όμως ένα. Ποιο ήταν το πιο κουραστικό καλοκαίρι που έχει ζήσει Ε, στο aviation? δεν έχω ζήσει κουραστικά καλοκαίρια. Ήμουν τυχερή γιατί ήμουν έξυπνη. Τώρα συγγνώμη, χωρίς παρεξήγηση. Οι Ελληνίδες και οι Έλληνες. οι Ελληνίδες. Ναι. Ανθρωπόμορφες Ελληνίδες, ανθρωπόμορφοι Έλληνες. Φτάνει τέλειο. Οι Ελληνίδες λοιπόν της εταιρείας διάλεγαν
και οι Έλληνες, διάλεγαν να είναι πάντα σε μια βάση που είναι στην Ελλάδα. Γιατί ήθελαν να ζουν μόνο στην Ελλάδα. Εγώ δεν ήμουν σε αυτή την κατηγορία και διάλεγα, θυμάμαι, βάσεις τύπου στη Γερμανία, στο παγωμένο Βέλγιο, οπουδήποτε αλλού. Το θέμα είναι ότι σε αυτές τις περιοχές που διάλεγα εγώ είχε πολύ λιγότερη δουλειά. Οπότε είχα πολύ πιο ξεκούραστα καλοκαίρια. Right? Okay. Τύχαινε. Εγώ όμως το άντεχα το εξωτερικό. Οι Έλληνες που ήξερα στην εταιρεία δεν το άντεχαν, παιδιά. Ήθελαν να ζουν Ελλάδα, ήταν full on με την Ελλάδα. Εγώ έλεγα θα γυρίσω κάποια στιγμή στην Ελλάδα και θα τη ζήσω με τα καλά της κακά της. Και δεν χρειάζεται να είμαι και από τώρα. Ας ζήσω και κάπου αλλού τώρα που είναι η ώρα μου. Είχα δίκιο? Τώρα που είναι η ώρα μου. Professional, κυρία. Είχες απόλυτο δίκιο. Είχα απόλυτο δίκιο. Τώρα που δεν μπορώ να ταξιδεύω, γιατί όταν μπαίνεις στους ρυθμούς της Ελλάδας δεν μπορείς πια να φεύγεις τόσο εύκολα, ακόμα. Τώρα ζω την Ελλάδα με τα ούλα της. Βέβαια αυτή είναι η δική μου άποψη. Υπάρχουν ίσως και άλλες απόψεις. Θα ρωτήσουμε μία συνάδελφο σήμερα, θα κάνουμε μία τηλεφωνική επικοινωνία. Έχω πάρει τηλέφωνο τη φίλη μου τη Σταυρούλα, η οποία είναι ακόμα αεροσυνοδός σε μια αεροπορική εταιρεία στο εξωτερικό. Σταυρούλα, μου κάνει μια εισαγωγή λίγο για σένα, για να μάθει και το κοινό με ποια μιλάω. Σ' ακούμε. Μάλιστα. Καλησπέρα σε όλους, εγώ είμαι Σταυρούλα. Το κοινό. Κορέντον. Κορέντον. Πάμε, λέω τίποτα. Μην αγχώνεσαι, εγώ έτσι θα πετάγομαι. Ωραία, οκ. Στα τελευταία 4 χρόνια, η βάση αυτή τη στιγμή είναι στο Ντούζελντορφ και κάνουμε πτήσεις στην Ευρώπη, αλλά και σε άλλες χώρες. Και το χειμώνα καταβάσιμαστε στην Ινδία. Καταπληκτικά. Σε κατάσταση. Άρα η ερώτηση που σε πετυχαίνουμε αυτή τη στιγμή, σε βρίσκουμε στο... Αυτή τη στιγμή είμαι στην Κολονία. Α, είσαι στην Κολονία. Οκ. Γερμανία λοιπόν, σε μια πολύ όμορφη πόλη, δίπλα στον ποταμό. Η πρώτη μου ερώτηση είναι, πότε ήταν οι τελευταίες πραγματικές διακοπές σου? Τον προηγούμενο χρόνο. Ναι. Πήγαμε στην Ιταλία. Κάναμε ένα πάρα πολύ ωραίο road trip, tour. Τέλειο. Γιατί εξαρτάται από τις πτήσεις κάθε φορά, από το μήνα που έχουμε. Μπορείς να καταλήξεις ή στον Παλί ή στο Δαφνί με τις πτήσεις. Ανάλογα στο μήνα που έχεις. Φανταστικό. Σε ένα δεκαήμερό σου να φανταστώ, Ορίστε. Σε ένα δεκαήμερό σου πήγες στην Ιταλία. Ακριβώς. Ναι. Ωραία, γενικά προσπαθώ ένα δεκαήμερο να το περνάω με την οικογένεια και να πηγαίνω στο σπίτι για υποχρεώσεις. Γνωρίζεις πως είναι αυτή η κατάσταση, πάντα πρέπει να πηγαίνουμε κάθε τόσο. Και στα υπόλοιπα δεκαήμερα διακοπές. Εννοείται να εξερευνούμε τον κόσμο. Χρειάζεται και να ξεκουραζόμαστε. Σούπερ. Η επόμενη ερώτηση είναι, ποιος είναι ο πιο όμορφος προορισμός που δεν πρόλαβες ποτέ να δεις? Εννοείς να πάω για layover και να μην μπορέσω να εξερευνήσω? Διαλέγεις και παίρνεις. Είτε να πας διακοπές, είτε να πας σε layover. Γιατί όχι? Οκ. Θα ήθελα πάρα πολύ να πάω στο Βιετνάμ και στην Αφρική. Θα ήθελα πάρα πολύ. Αφρική πήγαμε, Αίγυπτο. Πού Αφρική? Τύπου να κάνουμε σαφάρι. Ας πούμε Κένια, Ναμίμπια. Οκ, το έχω. Αυτό δεν το έχω κάνει ακόμα και αυτό ήθελα πάρα πολύ. Θα το κάνεις, είσαι εσύ τέτοια. Η επόμενη ερώτηση είναι, ποια είναι η μεγαλύτερη παρανόηση που έχει ο κόσμος για τη δουλειά μας, πιστεύεις? Δουλειά σας δηλαδή, τέλος πάντων. Νομίζω ότι είναι πάρα πολύ κομψή η εργασία μας, αλλά υπάρχει πολύ μεγάλη επαφή με τον κόσμο, δηλαδή ειδικά όταν έχουμε περιπτώσεις με άτομα τα οποία έχουν προβλήματα υγείας και είναι αρκετά κουραστική ψυχολογικά, δηλαδή δεν είναι μόνο το σωματικό, είναι πολύ το ψυχολογικό κομμάτι είναι πάρα πολύ σημαντικό στη δουλειά, κάτι το οποίο ο κόσμος ίσως να μην το αντιλαμβάνεται. Λόγω και της ευθύνης, θα έλεγες? Και αυτό, ναι, φυσικά πρέπει να είμαστε alert όλες τις ώρες. Όλες τις ώρες και για το ψυχολογικό για να κομμάτι. Δεν μπορεί να συμβεί κάτι. Οκ. Αυτό θεωρείς δεν το λαμβάνουν υπόψη οι περισσότεροι, Όχι. Νομίζουν ότι απλώς είμαστε εκεί για να σερβίρουμε. Τραλαλά και τραλαλό. Γελάμε και αυτό ακριβώς, ναι. Άναχα. Δεν είναι όμως έτσι και έχουμε μόνο μία πτήση, γιατί πολλοί το θεωρούν αυτό. Ότι κάνεις μία πτήση και τέλειωσε η μέρα, ωραία, όλα καλά.
Όχι, έχουμε άλλο τόσο. Άλλο τόσο. Μπροστά. Η επόμενη ερώτηση νομίζω έχει απαντηθεί. Αν σου έδιναν αύριο μια εβδομάδα άδεια, που θα πήγαινες? Βιετνάμ θα πήγαινες ή σαφάρι? Σωστά? Ναι. Ωραία. Ναι. Καταπληκτικά. Αυτά είναι τα πάνω στη λίστα. Και επίσης, ένα μέρος που έχεις πάει, τρελάθηκες και δεν δεν έβγαλες ούτε φωτογραφία. Γενικά όταν κάνω πεζοπορίες τρελαίνομαι πάρα πολύ, είτε στην Ελλάδα είτε και έξω, γιατί συνήθως δεν το περιμένεις ότι θα είναι τόσο όμορφα. Δηλαδή ο συνδυασμός του βουνού με τη θάλασσα και τα τοπία, γιατί μια φορά κάτω το βλέπουμε το αεροπλάνο, από το να τα βλέπεις από κοντά. Οπότε εκεί λίγο σε συνεπέρνει και δεν ασχολούστε με το κινητό, ούτε και έχεις ξεκάθαρη επαφή με τη φύση. Τέλεια. Επηρεάζει και το δεν υπάρχει και σήμα σε τέτοιες περιοχές. Κάνεις πεζοπορίες, δεν το ήξερα, το μάθαμε μαζί. Οκ. Ναι, Καταπληκτικό. Καταπληκτικά, Σταυρούλα μου. Και στο Πάπιγκο ήταν μία από αυτές η οποία ήταν εκπληκτική. Που έχω πει θα πάω, αλλά ακόμα δεν πρόλαβα. Καταπληκτικά, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ. Καλή συνέχεια. Έχεις πολλά φιλάκια. Εύχομαι οι διακοπές σου φέτος να είναι οι καλύτερες so far. Για όλους. Για όλους μας. Καλές πτήσεις εύχομαι. Happy landings και see you somewhere. Τα λέμε. Ciao. Bye. Αυτή λοιπόν ήταν η φίλη μου η Σταυρούλα. Είδατε και το δικό της insight, point of view, σχετικά με τις διακοπές. Πολύ αισιόδοξος, πολύ θετικός άνθρωπος. Γενικά πάντα έτσι ήταν. Τελικά δεν έχει να κάνει με το αν είσαι αεροσυνοδός, είναι και τι άνθρωπος είσαι. Ωραία, πάμε. Quick fire. Βασικά είναι το πρώτο σκέλος το quick fire. Αν είχα μια εβδομάδα μόνο για μένα, δηλαδή μόνο για σένα, πού θα πήγαινες? Μία εβδομάδα διακοπές ή Μόνο layover. για σένα. Σε ένα προορισμό που μπορείς να δουλέψεις, αλλά να δεις κιόλας. Λοιπόν, κάπου στην Καραϊβική, επειδή έχω πάει και μου άρεσε πάρα πολύ και είπα I'll be back here one day. I will back. Ωραία, αν έχεις μια εβδομάδα μόνο για σένα, χωρίς διακοπές, χωρίς να Μα έχεις σου είπα. πτήσεις. Στην Καραϊβική. Πτήσεις αν δεν έχεις. Ναι. Θα ταξίδευες ή θα έμενες σπίτι να ξεκουραστείς? Στη φάση που είμαι τώρα. Στη φάση που ήσουν τότε, κυρία μου. Γιατί στη φάση που είμαι τώρα πραγματικά μην με ρωτάς. Στη φάση που ήμουν τότε σίγουρα θα ήθελα να ταξιδέψω γιατί ήμουν πολύ adventurous. Άρα πρακτικά το Θα ταξίδευα σίγουρα. Είναι η Καραϊβική. Αυτή τη στιγμή με αυτά που έχω δει και αυτά που έχω κάνει θα έλεγα κάπου Cuba. Oh my god, Che Guevara. Cuba. Ναι, έτσι με λέγανε στο σχολείο, με φώναζαν Che Guevara. Λόγω του ότι είμαι Τζιουβάρα, Che Guevara. Δεν είναι τίποτα όμως. Θα σ' άρεσε εσένα? Κάτια. Πάμε. Τι θεωρούμε πλέον, τι θεωρείτε πλέον, καλές διακοπές για σένα? Για να ξεκουραστείς, Συγγνώμη, μία παρένθεση. Μικρόφωνο ακούει. Ναι. δεν ακούει. Α, Η κοπέλα θα πάει και τώρα 4 χρόνια στοιχείο να κάνει διακοπές. Αυτές είναι οι σωστές διακοπές. Με το γατί μαζί. Με το γατί. Παιδί. Και την μπουκίτσα, το αυτοκινητάκι μας. Αυτοκινητάκι. Μπουκίτσα τη λένε. Μπουκίτσα, ναι, εντάξει. Έχει χρώμα πουγατσί και είναι μικρό σαν μπουκίτσα. Οκ. Λοιπόν, οι σωστές διακοπές λοιπόν, για να σου απαντήσω, είναι αυτές τις οποίες προλαβαίνεις να ξεκουραστείς. Να φορτίσεις μπαταρίες, γνώμη μου, να είσαι με τη σαγιονάρα και το μαλλί όρτσα και να μην σε νοιάζει τίποτα. Είναι το όρτσα. Όρτσα. Να μην σε νοιάζει τίποτα. Δηλαδή, όχι το Όρτσα τα πανιά. να τρέξω, να προλάβω, να περιμένω στην ουρά, να δω αυτό το μουσείο, να κάνω. Όχι άγχος για μένα είναι οι ιδανικές διακοπές και πρόσβαση εύκολη σε αυτά που θες να πας. Οπότε η κοπέλα θέλει Νταϊάννα, επιτελείο από πίσω Μπάτλερ Αλλά ταυτόχρονα Che Guevara. Και λίγα άλλες. Είναι όλα μαζί, συνοφίλες μας. Quick fire κανονικό. Πάμε. Αγαπημένο layover. Μην το σκέφτεσαι. Χουργκάντα. μπαμπα. Χουργκάντα. Ωραία. Χειρότερο καλοκαιρινό δρομολόγιο. Gatwick. Παραλία ή ύπνος? Ύπνος. 24 ώρες ελεύθερες για σένα. Βόλτα ή κρεβάτι? Κρεβάτι στη φάση που είναι. Βαλίτσα ή backpack? Ύπνος.
Βαλίτσα. Άκου πράγματα. Βαλίτσα, παιδιά. Δεν Δεν είμαι ήθελα να εγώ. πει η βαλίτσα Είμαστε της. εδώ και με backpack. Καμιά φασέ. Ο Τσέ Γκεβάρα. Ο Τζε Γκεβάρα. Λοιπόν, πόσες μέρες χρειάζεται για να πεις ότι ξεκουράστηκες? Τουλάχιστον 10. Η κοπέλα ζει αλλού. Τουλάχιστον 10. Θέλει να καπέλης να κοιμάται. Ρωτάτε, απαντάω. Με νεύρα, να σου πω. Για διακοπές δεν μιλάμε, όχι να Ναι, ξεκουραστώ ναι, ναι, γενικά ναι. στη ζωή. Στη ζωή σου ξέρω κουραστώ με τι κάνει. Τελικά το να ταξιδεύεις συνέχεια δεν σημαίνει ότι κάνεις και διακοπές. Να το ξεκαθαρίσουμε αυτό. Είναι απλά ένα πέρασμα από το ένα όμορφο μέρος στο άλλο, χωρίς να προλαβαίνεις να τα απολαύσεις και να τα δεις. Αυτή είναι η ζωή της Αρσενοδού, σε περίπτωση που το έχεις παρεξηγήσει. Και ήρθε η ώρα να κλείσουμε αυτό το επεισόδιο, το σημερινό που έχει θέμα διακοπές, και να σας πω ότι θέλω να μου γράψετε στα σχόλια για το αγαπημένο σας destination που έχετε κάνει, που θα κάνετε. Μέχρι τότε, I hope you're all well and see you somewhere. Και άμα δεν με χωνεύεις. Άμα δεν σας χωνεύω, see you later, maybe never.